Τι ηλικία περίπου θεωρείς ότι μπορεί να είναι η καλύτερη να κάνεις το πρώτο σου μωρό? Το σύνδρομο του πολυκυστικού είναι κάτι που μου αρέσει γιατί αρέσει να βλέπω το αποτέλεσμα. Ευχαριστούμε το Υπουργείο Υγείας που πλέον το έβαλε στο εμβολιαστικό σχήμα όλων των παιδιών. Πρέπει να το βάλεις μέσα στη ρουτίνα σου. Για μένα δεν πρέπει να χρησιμοποιούμε σερβιέτες. Δεν ήξερα θα είπα την ερώτηση, αλλά και σου ποτέ να έρθει και να πει ψέματα η κόρη για τη σεξουαλική της επαφή. What happens in the ιατρείο stays in the ιατρείο. Ακριβώς. Εντάξει, πάμε πολλά καλά Για τη ζωή. Ναι. Να πελάνεις. Νίκη μου, γεια σου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας έδωσες αυτή την ευκαιρία να μας απαντήσεις κάποιες από τις ερωτήσεις μας. Εγώ ευχαριστώ που ήρθατε στο ιατρείο μου και ελπίζω να σας λύσω όσες πιο πολλές απορίες μπορώ. Είμαι σίγουρη. Αρχικά, πες μας λίγα λόγια για εσένα. Όλοι ξέρουμε ότι είσαι μία υπέροχη γυναικολόγος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Προσπαθώ να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ για όλες τις κοπελές και προσπαθώ να είμαι δίπλα τους. Αλλά θα σας πω ουσιαστικά, γενικά, τα βασικά είναι ότι έχω τελειώσει το Πανεπιστήμιο Ιατρικής στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης και έκτοτε έκανα την ειδικότητα μου στα νοσοκομεία της Ελλάδας αλλά και της Κύπρου και έχω κάνει ταυτόχρονα και ένα μεταπτυχιακό στην έρευνα της γυναικείας αναπαραγωγής. Αυτά βασικά και από τότε κάνω τα κλασικά σεμινάρια που πρέπει να κάνουμε όλοι οι γυναικολόγοι για να μπορούμε να είμαστε ένα update. Αυτά και γενικά προσπαθώ να δουλεύω και να έχω τις κοπέλες όσο πιο καλά ευχαριστημένες και να είναι καλά και αυτές και τα παιδάκια τους. Αυτό είναι πραγματικότητα, γιατί και εγώ σε γνώρισα μέσω του CP Herbals βέβαια. Από τότε είσαι γυναικολόγος μου και δεν σε αλλάζω με τίποτα. Ευχαριστώ. Γιατί η αγάπη που δείχνεις είναι μοναδική. Εντάξει, ευχαριστώ. Γενικά έμπερι αυτό λόγο, αλλά χαίρομαι για τα καλά σου λόγια. Προσπαθώ με τις κοπέλες, όχι γιατί θέλω να το κάνω επίτηδες ή το κάνω εσκεμμένα, αλλά πραγματικά επειδή κάθε κοπέλα που έρχεται εδώ έρχεται για κάποιο σκοπό. Σωστά. Είτε γιατί θέλει να φέρει στον κόσμο το παιδάκι της ή γιατί την ανησυχούν κάποια προβλήματα υγείας που έχει. Οπότε όταν δεν είσαι κοντά της και είσαι λίγο απρόσωπη. Από μάκρος, ας πούμε. Ναι, τότε την κάνεις να μην νιώθει άνετα και δεν έρχεται κοντά σου και δεν την βοηθάς. Έτσι προσπαθώ να είμαι όσο πιο κοντά μπορώ στις κοπέλες, όσο πιο πολύ μπορώ στην κάθε μια. Γιατί είναι και πάρα πολύ ο κόσμος τώρα, και όπως είπες και με το γεσί, είμαστε λίγο υπερφορτωμένοι. Προσπαθώ να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Ναι. Αυτό είναι αλήθεια. Πήρα πάρα πολλά request πότε θα είσαι available, η αλήθεια. Νομίζω θα τα καταφέρουν οι κοπέλες να σε βρουν σε μια φάση. Το μόνο που ζητώ, και πάλι δεν το λέω έτσι, το λέω με βαριά καρδιά, όχι με ευχαριστήση, είναι ότι λόγω του ότι είμαι και μαμά δύο παιδιών, είναι το πρόγραμμα λίγο πολλά δύσκολο και προσπαθώ να εξυπηρετήσω όσες πιο πολλές ώρες μπορώ, συνδυάζοντας φυσικά και την οικογένεια μου. Βέβαια. Και ευχαριστούμε σε πάρα πολλά που αφιέρωσες το Σάββατο σου για να έρθεις να μας απαντήσεις κάποιες από τις ερωτήσεις μας. Κανένα πρόβλημα. Νίκη μου, να ξεκινήσουμε με το πόσο συχνά μας συστήνεις να γίνεται το pap test ή άλλα τεστ γυναικολογικά. Ναι. Λοιπόν, τούτη είναι μια ερώτηση που τα τελευταία χρόνια στην Κύπρο είναι αμφιλεγόμενη. Γενικά, πάντα τα τεστ Παπα-Νικολάου γίνονταν κάθε χρόνο. Πλέον με το ΓΕΣΥ μας καλύπτει το τεστ Παπα-Νικολάου κάθε 2 χρόνια. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι σίγουρα εάν γίνει σωστά ένα τεστ Παπα-Νικολάου μπορεί να μας καλύψει κάθε 2 χρόνια. Απλά εμένα η ανησυχία μου είναι ότι στην Ευρώπη τα τεστ Παπα-Νικολάου μπορεί να γίνονται και κάθε 3 χρόνια ακόμα. Αλλά γίνονται co-testing, δηλαδή γίνεται και το τεστ Παπα-Νικολάου και το HPV DNA test, το οποίο δείχνει αν υπάρχει ο ιός ο HPV, ο οποίος είναι ο ιός που ενοχοποιείται για το 99% των καρκίνων του τραχύλου της μήτρας, που είναι ο λόγος που κάνουμε το τεστ Παπα-Νικολάου. Στην Κύπρο, επειδή κάνουμε μόνο το τεστ Παπα-Νικολάου, υπάρχουν 3 πιθανότητες να χάσουμε κάτι μέσα σε ένα τεστ. Στον τρόπο λήψης του, στον τεχνολόγο που θα απλώσει το πλακάκι και στον παθολογανατόμο αν μας ξεφύγει κάτι σε κάποιον από τους 3. Επειδή υπάρχει ο ανθρώπινος παράγοντας. Ακριβώς. Ναι. Και υπάρχει περίπτωση να χάσουμε κάτι. Οπότε για μένα δεν είναι κόπος ούτε μεγάλων έξοδων το να το κάνουμε κάθε χρόνο. Σωστά. Για να είμαστε ασφαλείς. Γιατί ο HPV είναι ένας ιός που είναι κυρίως σε νέες ηλικίες και επειδή πολλές γυναίκες ακόμα δεν είχαν εμβολιαστεί στην παιδική τους ηλικία. Ευτυχώς τώρα με το καινούριο σύστημα εμβολιάζονται όλα τα παιδάκια σε ηλικία 11 με 12 ετών και τούτο οφείλω να το αναγνωρίσω στο Υπουργείο Υγείας. Εσύ τα συστήνεις δηλαδή τα εμβόλια? Εννοείται ότι τα συστήνω και θεωρώ ότι είναι ό,τι καλύτερο και για να εξαλείψουμε τον καρκίνο του τραχύλου. Γιατί είναι ένας καρκίνος που
μπορεί να μας φέρει άσχημα αποτελέσματα. Ευχαριστούμε το Υπουργείο Υγείας που το έβαλε στο εμφανιστικά σχήμα. Για μένα είναι τεράστιο επίδευμα. Οκ, μάλιστα. Να ρωτήσω κάτι. Όταν θα έρθω στο γυναικολόγο μου και θα ζητήσω το pap test, το άλλο το τεστ που είπατε πρέπει να το ζητήσω εγώ, κοιτάξτε, ή θα με ενημερώσει ο γυναικολόγος μου? Γενικά, όλοι οι γυναικολογοί ακολουθούμε κάποια guidelines, κάποιες κατευθυντήριες οδηγίες, οι οποίες τις έχουμε από την Ελληνική Κολποσκοπική Εταιρεία, όπου επειδή γίνεται το τεστ Παπα-Νικολάου κάθε χρόνο και γενικά το HPV-DNA test είναι μια αρκετά ακριβή εξέταση, κάνουμε το τεστ Παπα-Νικολάου και αν υπάρχει κάποια παθολογία, τότε συστήνουμε πότε θα γίνει το HPV-DNA test. Okay. Και τούτο δεν είναι κάτι το οποίο το αποφάσισα εγώ, είναι οι κατευθυντήριες οδηγίες της Ελληνικής Κολποσκοπικής Εταιρείας, οι οποίες ασπάζεται την Αμερικάνικη Κολποσκοπική Εταιρεία. Οπότε είμαστε αρκετά καλυμμένοι. Μάλιστα. Πολλές από τις πελάτισσες μας βλέπουμε ότι έρχονται στο κατάστημα μας και ζητούν λύσεις για την ακμή. Που όπως ξέρεις και εσύ, ναι, βοηθούν πάρα πολλά τα προϊόντα μας στη μείωση της ακμής ως και στην εξάλειψη. Παρ' όλα αυτά παίζουν ρόλο και τα ορμονικά. Σίγουρα. Τι έχεις να πεις για τα ορμονικά μιας γυναίκας? Γιατί. Ναι, και εγώ παθούσα. Όταν ήμουν μικρή, είχα περάσει έντονη ακμή στην σχολική μου ηλικία. Είναι ένα πολύ ευαίσθητο θέμα για μένα και έτσι προσπαθώ να τις βοηθήσω όσο πιο πολλά μπορώ. Εγώ προσωπικά, αφού έλυσα το θέμα με το ορμονιολογικό μου προφίλ, με βοήθησαν πάρα πολύ τα προϊόντα σου και οφείλω να το πω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτό που ήθελα να πω όμως και κάτι πάρα πολύ σημαντικό για τις κοπέλες είναι ότι όταν υπάρχει ένα πρόβλημα ακμής, είναι καλό να γίνεται έτσι ένας έλεγχος από τον γυναικολόγο. Για ποιο λόγο? Γιατί η έντονη ακμή μπορεί να συνδεθεί με πάρα πολλά πράγματα. Μπορεί να συνδεθεί με απλή υπερανδρογονεμία, με την απλή ακμή που θεραπεύεται με τις θεραπείες τέλος πάντων και τις ολιστικές θεραπείες και τις φαρμακευτικές. Αλλά υπάρχει ένα τεράστιο κεφάλαιο που ονομάζεται το σύνδρομο των πολυκυστικών οθικών, που θέλει πάρα πολύ ρύθμιση και πάρα πολύ βοήθεια. Και βλέπω το πάρα πολλά συχνά τούτο με τις πολυκυστικές οθήκες, δηλαδή οι 8,5 στις 10 που θα έρθουν λέω μας ότι είτε έχουν το σύνδρομο είτε έχουν τις πολυκυστικές οθήκες. Ναι. Καταρχάς θα σου πω κάτι που είναι αρκετά σημαντικό, θα το πω λίγο έτσι πιο ιατρικά, ότι το σύνδρομο των πολυκυστικών οθικών, εμείς οι γυναικολόγοι έχουμε 3 κριτήρια που πρέπει να τα λάβουμε υπόψη, ώστε να πούμε ότι μια γυναίκα μπορεί να υπάγεται στο σύνδρομο των πολυκυστικών. Αυτά τα κριτήρια ονομάζονται τα κριτήρια Rotterdam, όπου μια γυναίκα δεν έχει σταθερή περίοδο, μπορεί να έχει πάνω από 40 με 50 μέρες να έρχεται η περίοδος, και έχει κάποιες κοπέλες που μπορεί να κάνουν και 3 μήνες να τους έρθει η περίοδος. Να έχει κλινική ή βιοχημική υπερανδρογονεμία, η οποία δαμέ υπάγεται η ακμή, η τριχοφυΐα κτλ. Και το τρίτο, να υπάρχει εικόνα των πολυκυστικών οθικών στον υπέρηχο. Αν μια κοπέλα τηρεί 2 από τα 3 αυτά κριτήρια, τότε υπάγεται στο σύνδρομο των πολυκυστικών. Τούτο που λέει η Νίκη μου, βλέπω το πάρα πολλά συχνά. Επειδή δεν είμαι γιατρός, δεν μπορώ να το πω της κοπέλας που να έρθει κοντά μου, αλλά να τη ρωτήσω. Δηλαδή, μπορεί να δω ότι υπάρχουν κάποιες τριχούλες στο πρόσωπο, μαύρες, που τούτον έχει να κάνει με τα ανδρογόνα, σωστά? Σίγουρα. Ως συνήθως. Ναι. Μπορεί να μου πει ότι έχει να δει περίοδο 40 μέρες, 60 μέρες, και να τη ρωτώ, επίες στο γυναικολόγο σου, είδες τα. Να μου πει ναι, αλλά το ναι της να εννοεί πριν 3 χρόνια. Τούτο που θέλω να πεις και του κόσμου να καταλάβει είναι ότι όντως πρέπει να επισκεφτόμαστε συχνά το γιατρό μας και να κάνουμε updates στις αναλύσεις μας, στις εξετάσεις μας, ναι, και στη θεραπεία μας, γιατί δεν είναι πάντα στο ίδιο level οι ορμόνες μας. Και επίσης ότι δεν σημαίνει επειδή να κάνεις θεραπεία για 6 μήνες τέλειωσε. Σωστά. Δυστυχώς το σύνδρομο είναι ένα σύνδρομο που μπορεί να σε πάρει για πάρα πολλά χρόνια. Έτσι. Γιατί οι αιτιολογικοί παράγοντες συνεχίζουν να είναι για μέ. Δηλαδή, και είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό που πολλές κοπέλες δεν το ξέρουν, ότι ναι, μεν η υπερανδρογονεμία να διορθωθεί, αλλά το σύνδρομο των πολυκυστικών οθικών συνδέεται πάρα πολλά συχνά και με την αντίσταση στην ινσουλίνη. Δηλαδή, όταν μια γυναίκα που έχει ήδη την τάση για το σύνδρομο, δηλαδή βλέπει ότι πέρασε μικρή, είχε αστάθεια στον κύκλο, είχε ένα ακμή κτλ. Αν βάλει βάρος ξαφνικά, να αρχίσει πάλι η περίοδος να γίνεται ασταθής, να αρχίσουν τα σπυράκια, να αρχίσουν οι τριχούλες κτλ. Οπότε είναι καλό να υπάρχει ένα balance στον τρόπο ζωής μας. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό στη διατροφή μας.
και κάποιες φορές εμέσως διορθώνοντας την αντίσταση στην ινσουλίνη, ακόμα και με φαρμακευτική αγωγή, διορθώνονται όλα τους τα προβλήματα. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ναι. Τούτο είναι πάρα πολύ σημαντικό όντως και βλέπω το και από κοπέλες που όταν πούν ότι να έχουν balance γενικότερα στη ζωή μου, δηλαδή να μπαλανσάρω λίγο το στρες μου, να ξεκινήσω τη γυμναστική μου, να προσέχω τον εαυτό μου, να τον αγαπώ, να βάλω τα προϊόντα μου, να μιλώ όμορφα στον εαυτό μου και να είμαι σε επικοινωνία με τον γιατρό μου και να νοιάζομαι. Βλέπουν πάρα πολλά μεγάλη διαφορά, όχι μόνο στο ότι να χάσουν κιλά, όχι μόνο στο ότι σταματά να είναι τόσο έντονη η ακμή, μπορεί και να μειωθεί στο 100%. Και στα γυναικολογικά, ότι μπαλανσάρεται και ο κύκλος τους και ούλα. Ισχύει. Είναι αλληλένδετα κάπως. Γιατί όταν μια γυναίκα αρχίσει, γιατί τούτα όλα περιγράφεις, αν μια γυναίκα δεν τα κάνει, είναι στο όριο το καταθλιπτικό, έτσι. Ναι. Δεν περιποιείσαι τον εαυτό σου, δεν αγαπάς τον εαυτό σου, δεν γυμνάζεσαι, δεν κάνεις τίποτα για σένα ουσιαστικά. Με αποτέλεσμα τούτο να προκαλεί η κατάθλιψη, μπορεί να τους προκαλέσει πρόβλημα και στην υπερφαγία και όλα αυτά να φέρουν το αντίθετο αποτέλεσμα. Να πούμε ότι μόλις γέννησες κιόλας εσύ. Ναι. Πόσες μέρες έχει που γέννησες? 45 μέρες. Wow. Βλέπουμε ένα live παράδειγμα που πρέπει να πεις πραγματικά wow, γιατί είσαι μια γυναίκα και που δουλεύεις, και γιατρός, και νοιάζεσαι για ούλους, και έχεις και την οικογένεια σου. Μπράβο, πραγματικά θαυμάζομαι. Θα σου πω, να μιλήσω ειλικρινά, έπαθα την στο πρώτο μωρό, στο πρώτο μου γιο, όπου εντάξει ήταν και ο COVID που ήμασταν όλη την ώρα κλειδωμένοι στο σπίτι και είχα έτσι ξεφύγει με το βάρος μου και λέω το σε όλες τις κοπέλες μου όταν έρχονται εδώ, προσέξτε γιατί αν βάλεις πάρα πολύ βάρος και μετά λόγω του ότι έχεις και κατακράτηση και με το θυλασμό κτλ. Για μένα κάποιες σχολές λένε ότι άμα θυλάζεις ναι φεύγουν εύκολα τα κιλά. Είναι πάντα όμως τούτο ο κανόνας. Η κάθε γυναίκα διαφορετική. Μπράβο, με αποτέλεσμα να μένουν τα κιλά και χαλάει η ψυχολογία της γυναίκας πάρα πολύ. Ναι. Και έτσι προσπάθησα στο δεύτερο να κάνω τις θυσίες μου, να προσπαθήσω να μην ξεφύγω. Ναι. Και έτσι άρχισα και τη γυμναστική αμέσως. Μπράβο. Και αν νιώθεις και πολλά καλύτερα. Ναι, άϊπνημεν. Ναι, σίγουρα, εντάξει, κάποια πράγματα δεν αλλάσουν. Δεν αλλάσουν, αλλά δόξα τω Θεώ προσπαθώ να κάνω το καλύτερο και για την οικογένεια μου, και για τις κοπέλες και για μένα. Ελπίζω να τα καταφέρω και να μην κλατάρω σε κάποια φάση. Είμαι σίγουρη ότι είναι να πάω όπως πρέπει τα πράγματα. Σε ποια ηλικία είναι κατάλληλη να φέρει ο γονιός το παιδί του στο γυναικολόγο? Στην εφηβική ηλικία, εάν δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, δηλαδή δεν υπάρχει αστάθεια του κύκλου κτλ., δεν υπάρχει λόγος να φέρεις το παιδί σου, ας πούμε. Εκτός και αν υπάρχει κάποια ένδειξη, δηλαδή αν πονεί η κοιλιά του, αν η περίοδος είναι πολλά σταθής. Αλλά το που ήθελα να πω και είναι πολύ σημαντικό να το ξέρουν οι γονείς, γιατί έρχονται πολλές μαμάδες αγχωμένες, Παναγία μου, και βλέπει σταθερά το μωρό μου, και 12 χρονών, 13, 14. Τα μωρά πρέπει να τα αφήνουμε, ειδικά τις εφηβές, έτσι μέχρι τα 15-16 τους, να αφήκουμε τον άξονα που παράγει τις ορμόνες να οριμάσει που μόνος του και να μην προσπαθούμε να βάζουμε έτσι φαρμακευτική αγωγή σε αυτές τις ηλικίες. Γιατί που την υπόφυση που παράγονται οι ορμόνες για την περίοδο, παράγονται και αυξητικές ορμόνες και οι ορμόνες που θα δημιουργήσουν το σώμα της γυναίκας. Ναι. Και έτσι προτιμούμε να μην το πειράζουμε. Προτιμούμε να το αφήνουμε. Και έτσι προτιμούμε, λέμε στις μαμάδες, αφήστε τες ως τα 16 τους να δούμε. Αν δεν σταθεροποιηθεί, τότε θα μπούμε στη διαδικασία να το ψάξουμε. Υπάρχουν όμως και οι περιπτώσεις που εν τούτο που σου είπα, που υπάρχουν κοπέλες που μπορεί να είναι 14-15 χρονών και μπορεί να βλέπουν περίοδο για ένα μήνα. Ναι. Ή να έχουν πάρα πολλά έντονη τριχοφυλλιά σε σημείο που τα μωρά να τους δημιουργήσει ψυχολογικό πρόβλημα, ξέρεις. Ναι. Και όταν είσαι πολλά ευαίσθητη ηλικία τους. Σε εκείνες τις κοπέλες λέμε τους να τις φέρουν πρώτον για εκείνες που αιμορραγούν, γιατί αιμορραγούν, πρέπει να δούμε σίδηρο φερριτίν, να δούμε αν θα μεταγγιστούν, να δούμε τη σωστή θεραπεία, γιατί ξέρεις, η χαμηλή αιμοσφαιρίνη φέρνει και άλλα προβλήματα. Ξέρω το από εμπειρία. Ακριβώς. Και επίσης για τις κοπέλες με την τριχοφυλλιά, την έντονη, που πραγματικά οι κοπέλες που τις βλέπεις ακόμα και με την ακμή, πώς βασανίζονται τα μωρά και η ψυχολογία τους είναι χάλια. Εκείνες τις κορούες να πρέπει να τις φέρει να τις βοηθήσουμε όσο μπορούμε. Ναι, και βλέπω, Νίκη μου, ότι όσο περνά ο καιρός, οι ηλικίες που έρχονται και κάνουν μου τούτα τα παράπονα στο ότι είδα περίοδο, ξέρω εγώ, πέφτει η ηλικία τους. Δηλαδή, έρχονται 11 χρονών και άλλο μου ξεκίνησε να βλέπει περίοδο, έχει σημάδια, 12 χρονών. Δεν θυμούμαι εγώ να μου 12 χρονών και να είδα περίοδο. Εγώ θυμούμαι ότι έγινα 15, 13, τσαμέ. Και από 12 βλέπεις περίοδο.
Περίμενε, Δευτέρα εντάξει του γυμνασίου, Τρίτη, πόσο είσαι? Και που 12. Που πρώτη γυμνασίου έχει πολλές κοπέλες που βλέπουν περίοδο. Τον καιρό μου, εμένα τουλάχιστον, όλες έβλεπαν περίοδο max, όχι max, ως συνήθως έβλεπα η Δευτέρα γυμνασίου ή Τρίτη γυμνασίου. Εγώ ήταν Τρίτη, ας πούμε. Ναι. Τώρα έρχονται δημοτικό και έχω περίοδο. Εντάξει, εκείνο που είναι πολλά επικίνδυνο είναι 8 χρονών, 8 με 10, με 10 βασικά, 8 με 10 είναι επικίνδυνο γιατί θα ψηλώσουν. Οκ, άρα παίζει ρόλο. Ναι. Έχει κάνει ορμόνες βέβαια. Ναι. Οκ. Άρα ένας κινείται μόνας, εκείνο που πρέπει να δει για να φέρει την κόρη του στη γυναικολόγο πρέπει είναι τούτο, να δει αν υπάρχει πολύ μείνει ρίση, δηλαδή να βλέπει για πολύ χρονικό διάστημα και αν είναι πολύ το αίμα και αν είναι έντονα τα συμπτώματα της ακμής. Το να έχει ένα μωρό 14 με 16 χρονών να έχει λίγη ακμή, ας πούμε, στα πλαίσια του φυσιολογικού. Ναι, γιατί μπορεί να μην κάνει skincare, να προσέχει. Ναι. Και γενικά οι ορμόνες είναι λίγο να σταθεί σε αυτή την ηλικία. Οπότε το αφήνουμε. Στα έντονα συμπτώματα όμως πρέπει να το φέρει. Ναι. Να το φέρει. Αφού μιλήσει φυσικά και με τον παιδίατρο, έτσι. Ο οποίος είναι ο ίδιος. Να την παροτρύνει. Ακριβώς. Ποιες ορμόνες είναι πιο συχνά συνδεδεμένες με την ακμή? Κυρίως είναι τα ανδρογόνα, εντάξει, που είναι η τεστοστερόνη, η ανδροστενδιόνη και άλλες ανδρογόνες ορμόνες, οι οποίες όλες αυτές επηρεάζουν γενικότερα την τριχοφυΐα, την ακμή, τη λιπαρότητα του προσώπου και όλα αυτά. Όλα τούτα όμως συνδέονται σίγουρα και με το σύνδρομο των πολικυστικών. Και τούτο που θέλω να επαναλάβω ότι και θέλω να το προσέξεις και εσύ το πράγμα, ότι οι κοπέλες που σου έρχονται έχουν λίγα κιλάκια παραπάνω συνήθως. Υπάρχει και η άτυπη μορφή που είναι πάρα πολλά δυνατές, αλλά πολλές κοπέλες βάζουν πολλά κιλά λόγω της αντίστασης στην ινσουλίνη που έχουν. Οπότε, τσίνον επηρεάζει εμέσως η αντίσταση στην ινσουλίνη την αύξηση των ανδρογόνων. Ναι. Κατάλαβες? Να σου πω, λίγο συγχυστικό τούτον, η αλήθεια, για κάποιον να το καταλάβει, που δεν έχει να κάνει τόσο πολλά με ορμόνες κτλ. Έχουμε πάρα πολλές ορμόνες σαν γυναίκες, σωστά? Ναι, όλοι οι άνθρωποι, ναι. Απλά τα ανδρογόνα εντζίνα που να σε βοηθήσουν να καταλάβεις αν υπάρχει κάποιο θέμα με πολικυστικές οθήγες. Μπράβο, ναι. Τα αυξημένα ανδρογόνα. Ναι, τα αυξημένα ανδρογόνα. Και σίγουρα, λέω σου, πλέον στέλνουμε στάνταρ μέσα στον βασικό έλεγχο του συνδρόμου των πολικυστικών και την αντίσταση στην ινσουλίνη. Ναι. Και υπάρχουν και κάποιες άλλες εξετάσεις που γίνονται από πολλά πιο σπάνια σύνδρομα, ας πούμε, που στέλνουμε άλλη μια εξέταση, τώρα να συμπερδέψω τέλος πάντων, η οποία έχει να κάνει με την μη κλασική μορφή της συγγενούς υπερπλασίας των επινεφριδίων, που είναι και τούτο σπάνιο πολλά φυσικά, τώρα βάλω σου δύσκολα. Τέλος πάντων, και τούτο μπορεί όντως να μας κάνει αύξηση των ανδρογόνων και να κάνει έντονη ακμή στις κοπέλες. Οπότε πρέπει να κάνουμε τη λεγόμενη διαφοροδιάγνωση η γυναικολόγη. Καταλάβες? Και να δούμε ποιον που τούτα ούλα μπορεί να επηρεάσει και να κάνει την έντονη ακμή. Θέλω να πιάσουμε ένα παράδειγμα, που είμαι εγώ το παράδειγμα, επειδή βλέπω το σε πολλές πελάτησες μας ότι έχουν κάτι παρόμοιο. Αν μπορείς να το εξηγήσεις με απλά λόγια στον κόσμο για να καταλάβει. Π.χ. αν θυμάσαι, είχα έρθει πριν μήνες και εύκαλα κάποιες κίστες, όχι μήνες, χρόνια, δεν πουλάλω. Πριν χρόνια, και είχα βγάλει κάποιες κίστες πάνω στο πρόσωπό μου. Και κάνοντας τις εξετάσεις που μου έβαλες, είδαμε τελικά ότι η κορτιζόλη μου ήταν πάρα πολλά ψηλή. Και το λέω το κυρίως για να δείξουμε πόσο το στρες μπορεί να επηρεάσει το δέρμα και τις ορμόνες της γυναίκας. Σίγουρα. Να πούμε πρώτον τι είναι η κορτιζόλη, με λίγα λόγια αν μπορεί. Η κορτιζόλη είναι μια ορμόνη η οποία τα αυξημένα επίπεδα της μπορεί να απορριθμίσουν τον κύκλο κτλ. Και τούτον όντως δεν είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με τις κίστες, αλλά μπορεί να επηρεάσει την αστάθεια του κύκλου. Έρχεται μια γυναίκα και λέει ότι σε μένα έρχεται γιατί έχει ασταθή κύκλο, ας πούμε. Ναι. Μια γυναίκα που έχει ασταθή κύκλο, ενάρτη και εγώ θα πρέπει να τις ψάξω για σύνδρομο των πολικυστικών, που έχει να κάνει με τα ανδρογόνα. Θα της ψάξω το θέμα της κορτιζόλης, που μπορεί και τούτο να επηρεάσει, που έχει να κάνει με τη συγγενή υπερπλασία των επινεφριδίων. Θα της ψάξω και την 17-υδροξυπρογεστερόνη, που και τούτη έχει να κάνει με τη συγγενή υπερπλασία. Την προλαχτίνη, η οποία η προλαχτίνη επηρεάζει και τούτη τον υποθάλαμο και διαταράσσει τις ορμόνες. Και το θηροειδή. Ναι. Που και ο θηροειδής είναι μια ορμόνη η οποία μπορεί, αν είναι ασταθής, να επηρεάσει τον κύκλο. Ναι. Εκείνο που έχει να κάνει με την ακμή, ξεκάθαρα, όσον αφορά το γυναικολογικό μου κομμάτι και γενικά το γυναικολογικό κομμάτι, έχει να κάνει με το σύνδρομο των πολικυστικών οθικών. Ξεκάθαρα.
Κατάλαβες. Οπότε τσίνη ή κάποιον όγκο, τέλος πάντων πολλά πιο σπάνιο, που να εκκρίνει ανδρογόνα. Εντάξει. Οπότε το κομμάτι που έχει να μας επηρεάσει σαν γυναικολόγους και πρέπει εμείς να ψάξουμε, τα ανδρογόνα που είναι ένα κομμάτι που αγγίζει η δική σου η πλευρά, έχει να κάνει με το σύνδρομο των πολικυστικών. Και είναι κάτι που θέλει συνεργασία με τα προϊόντα που πρέπει να χρησιμοποιούμε για να προφυλάσσουμε το δέρμα μας, να έχουμε σωστή υγιεινή δέρματος, να το προφυλάσσουμε. Να το προσέχουμε, να το καθαρίζουμε. Ακριβώς. Σε συνδυασμό μαζί με την αγωγή που μας δίνει ο γιατρός. Και αν τούτο που σου είπα πριν, ότι είναι δύσκολο να το καταλάβεις με την αντίσταση στην ινσουλίνη, όπως και ο πολλής κόσμος, είναι η άσκηση, η διατροφή, η αγωγή και η περιποίηση του δέρματος. Τούτο είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ενούλα που είναι αλληλένδετα τα τούτα τα πράγματα βασικά. Το ένα βοηθά το άλλο. Ναι. Και όσον αφορά το δικό μου κομμάτι σαν γυναικολόγος, έχει να κάνει πάρα πολλά με τη συνεργασία της ασθενούς. Γιατί οι παλιές θεραπείες που ακόμα υπάρχουν, που εμείς σαν γυναικολόγοι, μια από τις θεραπείες, αν θέλεις να σου πω για το σύνδρομο των πολικυστικών, που είναι πρώτης εκλογής, ας πούμε, είναι η αντισυλληπτική μέθοδος. Μάλιστα. Γιατί περιέχουν ιστρογόνο, προγεσταγόνο, που το προγεσταγόνο ασκεί αντιανδρογονική δράση και έτσι ρίχνει τα επίπεδα των ανδρογόνων. Τούτα τα φάρμακα που τους δίνουμε, πολλές γυναίκες δεν τα θέλουν ή έχουν αρνητική εμπειρία μαζί τους. Και έτσι προσπαθούμε να τους εξηγήσουμε ότι δεν είναι μόνο Τσίνα. Είναι μόνο τη θεραπεία που είναι να τους δώσουμε. Ναι, γιατί είναι δική τους η προσωπική προσπάθεια. Επίσης, βλέπω πολλά συχνά ότι έρχονται πελάτες μας που μπορεί να πίνουν τα αντισυλληπτικά 6 χρόνια και να τα σταματούν και να γίνεται ένας χαμός, έξαρση αμέσως στο δέρμα. Και είναι καλό που το λύσουν το πράγμα εσύ ως δόκτορας που είσαι, ως γιατρός, γιατί θεωρώ ότι βοηθάς έτσι να καταλάβει ο κόσμος το πράγμα που είπες και πριν, ότι δεν είναι ότι να πιω τα χάπια και μετά σάστηκε η ζωή μου, θα ξαφκάλω ακμή ή να είμαι μπαλασσαρισμένη. Να προσέξεις κάτι σε τόσες κοπέλες που έρχονται, που λαλείς ότι σταματούν τα και μετά αρχίζει και φουντώνει πάλι. Θα προσέξεις ότι έχουν κιλάκια. Θα το προσέξω, δεν το προσέξα. Ή έχουν ιστορικό με διαβήτες στην οικογένεια τους και τα λοιπά. Και είναι οι κοπέλες, θα δεις ότι η αντίσταση στην ινσουλίνη, διορθώνοντας τη, αρχίζουν και βλέπουν περίοδο. Το αντισυλληπτικό χάπι είναι μια από τις καλές θεραπείες για να διάς, σε συνδυασμό με πιο φυτικά. Εγώ πάντα δίνω και έτσι συμπληρώματα διατροφής τα οποία τα υπεραγαπώ και θεωρώ ότι κάνουν πάρα πολύ δουλειά. Όπως είναι η μειοϊνοσιτόλη, ας πούμε, και θεωρώ ότι βοηθά πάρα πολλά στο σύνδρομο των πολικυστικών. Τούτον είναι εναλλακτική λύση. Ναι. Τι βοτανόν είναι, θυμάσαι? Μειοϊνοσιτόλη. Είναι βοτανόν, είναι συμπλήρωμα διατροφής. Το οποίο βοηθά μαζί σε συνδυασμό με το φωλικό οξύ και στη ρύθμιση του κύκλου. Έχουμε 2 είδων κοπέλες που έχουν σύνδρομο των πολικυστικών και μπορεί να έρθουν να σου πούν: εγώ θέλω να έρχομαι για την ακμή. Ναι. Και στις κοπέλες, για να τους δώσεις άμεση θεραπεία, να τους πεις: OK, υπάρχει το αντισυλληπτικό που να σου κάνει άμεση λύση και αμέσως να δεις διαφορά, αλλά πρέπει έξτρα να πάρουμε συμπληρώματα διατροφής, να δούμε την αντίσταση στην ινσουλίνη που σου είπα, τον καθαρισμό του προσώπου σου, που εννοείται ότι κάνουμε το και σε συνεργασία κάποιες φορές και με προϊόντα που θέλουν, που χρησιμοποιούσαν ή αν δεν τους κάνουν να αλλάσουμε τα προϊόντα τους, που δεν είμαι η κατάλληλη για να πω η αλήθεια για τα προϊόντα, αλλά έχει και κοπέλες που έχουν σύνδρομο των πολικυστικών και δυσκολεύονται να μείνουν έγκυες. Ναι. Και είναι το μεγάλο πρόβλημα. Ναι. Μεγάλο πρόβλημα. Εντάξει, έχουμε άλλους τρόπους με τους οποίους μπορούμε να τις βοηθήσουμε, με άλλη φαρμακευτική αγωγή, γιατί το point των πολικυστικών είναι ότι αυξάνονται τα ανδρογόνα, δημιουργείται τους πρόβλημα στο δέρμα, δεν κάνουν ορυξία, δεν βλέπουν περίοδο, δεν μπορούν να μείνουν έγκυες. Ναι. Για το νυχτολούλουδο, τι έχεις να πεις? Βοηθά πάρα πολλά. Ναι. Γενικά, όταν παίρνεις αρκετά συμπληρώματα. Να τους πούμε και λίγο τι είναι το νυχτολούλουδο. Το νυχτολούλουδο είναι που φυτό, τέλος πάντων είναι λάδι. Είναι ένα βοτανό. Πώς μπορεί να βοηθήσει? Επειδή προσωπικά, ας πούμε, έπινα το νυχτολούλουδο για έτσι 3 μήνες. Και μετά άρχισα να βλέπω διαφορά. Στις 3 μήνες δεν έβλεπα κάτι. Μα εν τούτον το point. Ναι, ότι χρειάζεται χρόνο. Ναι. Και
Γι' αυτό εγώ κάποιες φορές λέω τους, ωραία, αν θέλετε να δείτε άμεσα αποτελέσματα, Ναι. συνδυαστικά θα πιείτε τα αντισυλληπτικά. Ναι. Για να είσαι και εσύ γιατί πάνω απ' όλα είναι η ψυχολογία της κοπέλας. Σίγουρα. Παίζει πολύ ρόλο. Ναι, και εξαρτάται και από τον ασθενή την ώρα να που θέλει. Μπορεί να θέλει αύριο να δει διαφορά. Ναι. Άρα αναγκαστικά πρέπει να μπει και το χημικό το κομμάτι μέσα. Τι να μπορώ να πω όμως, είναι σημαντικό ότι η θεραπεία. Να ξέρεις ότι η θεραπεία σε κάθε κοπέλα εξατομικεύεται. Δηλαδή, και τώρα λέμε νυχτολουλούδα, μειονοσιτόλες, αντισυλληπτικά. Δεν σημαίνει ότι κάθε κοπέλα δικαιούται να πάρει εκείνα τα φάρμακα. Ακριβώς. Και γι' αυτό είναι να έρθει και στη γυναικολόγο της, στο γιατρό της τέλος πάντων, και να της πεις εσύ τι χρειάζεται. Ακριβώς. Και έχει φορές που να της πω, οκ, μπορεί να έχεις μια απλή ακμή, μετεφηβική ακμή ή οτιδήποτε, και μπορεί εγώ να μην μπορώ να τη βοηθήσω σαν γυναικολόγος και να μην έχει όντως το σύνδρομο των πολυκυστικών. Και να πρέπει να ακολουθήσει τη θεραπεία της με skincare, ας πούμε. Με skincare και να της περάσει. Ναι, όπως και εμάς που ενάρτουν, η κάθε κοπέλα που ενάρτει κοντά μας, δεν να της δοκούμε στάνταρ τα ίδια πράγματα γιατί μπορεί να έχει ακμή. Η κάθε ακμή είναι διαφορετική, όπως και το κάθε άτομο. Έτσι. Και πρέπει να κάνουμε. Εξατομικεύεται. Μπράβο, να κάνουμε εξατομικευμένη θεραπεία. Δεν θα το λέω θεραπεία, να το λέω skincare routine. Ναι. Επειδή η θεραπεία είναι πιο πολλά τα δικά σας. Ναι, αλλά να σου πω κάτι, και εσένα βοηθά πάρα πολλά. Ναι, ό,τι βοηθούν. Θεραπεία, σας πούμε. Δόξα τω Θεώ. Αλήθεια. Και σαν, όχι μόνο εγώ, και οι φίλες μου, αλλά και πολλές κοπέλες που έρχονται εδώ. Και που τους λέω κιόλας, εννοείται ότι τους προτείνω, αλλά και που μόνες τους λέω, μου έπιασα το τζίνο και είδα διαφορά, να πούμε. Ναι. Αλλά εν τω που σου λέω, ότι πρέπει να το κάνουν τρόπο ζωής και να αλλάξουν τον τρόπο ζωής τους και για το θέμα περιποίησης, και για το θέμα διατροφής, και για το θέμα άσκησης. Και μετά, εγώ τούτο που τους λέω είναι ότι. Γιατί γενικά το σύνδρομο των πολυκυστικών είναι κάτι που μου αρέσει, γιατί τούτο που σου λέω ότι αρέσει να βλέπω το αποτέλεσμα. Και πάντα στη συνέχεια και έρχονται, ελάτε 8 μήνες, ελάτε 6 μήνες, κάνετε τα τούτα και ελάτε πίσω. Όταν δεις, όταν το αφήκεις, επανέρχεσαι στον παραμονομαστή που ήσουν πριν. Πρέπει να το βάλεις μέσα στη ρουτίνα σου. Άσκηση, διατροφή, αγωγή, περιποίηση. Και σιγά σιγά φεύγει η αγωγή και μηνίσκει η άσκηση, η περιποίηση και η διατροφή. Ναι. Γιατί όταν τις βοηθάς, εγώ έτσι τους κάνω. Κάνω τους ένα boost με τη φαρμακευτική αγωγή και το συμπλήρωμα. Φέρνω, τις βλέπω ότι ευελτιωθήκαν. Κόφκω τους σιγά σιγά τη φαρμακευτική αγωγή, αφήνω τους με το συμπλήρωμα, τον τρόπο διατροφής, κόφκω τους μετά το συμπλήρωμα και μείνεις και με τον τρόπο διατροφής. Φυσικά τούτον θέλει πολλή συνεργασία από την κοπέλα. Ακριβώς. Κατάλαβες. Πρέπει να θέλει. Ναι, πρέπει να θέλει. Γιατί όσον και θέλεις εσύ να βοηθήσεις, ή εγώ, αν το άτομο απέναντι σου δεν θέλει, δεν μπορείς να πάει στο σπίτι του να του τα βάλεις. Μακάρι να μπορούσαμε. Μπράβο. Και εσύ πολλές, ξέρεις τι, εγώ καταλάβω τις όμως, γιατί η ψυχολογία είναι τεράστιο κομμάτι. Και για το θέμα τους, γιατί πολλές κοπέλες που δεν βλέπεις, λέω τους, ας πούμε, ήθελα να χάσει κιλά, ας πούμε, μα προσέχω. Ξέρω ότι μπορεί να τις πιάσει μια. Επειδή και εγώ πέρασα τα πράγματα που τα περάσαμε όλοι. Μπορεί να κάνεις ένα ξέσπασμα στο φαΐν, ας πούμε, και να μην μπορεί ψυχολογικά να το στηρίξει. Ναι. Αλλά είναι το θέμα να την πιάσεις και να προσπαθείς να τη βοηθήσεις, να τη σηκώσεις πάνω. Ναι, συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Και έτσι μια καλή κουβέντα βοηθά. Ναι. Το ότι ξέρεις, μπορείς, θυμήθου το ότι μπορείς. Έκαμες τόσα πράγματα, μπορείς να κάνεις το πράγμα. Ακριβώς. Μιας και πάμε για τη διατροφή, βλέπεις ότι όντως βοηθά μια σωστή διατροφή στην. Πάρα πολλά. Σε ούλα, βασικά. Και η άσκηση. Πάρα πολλά. Ναι. Το να αυξήσεις το μεταβολισμό είναι το α και το ω. Πραγματικά σε όλους τους τομείς. Ακόμα και στην εγκυμοσύνη, που για μένα έναν άλλο αγαπημένο μου κομμάτι είναι η εγκυμοσύνη και ο τοκετός. Φαίνεται από το πρόσωπο σου. Παροτρύνοντες. Ξέρεις το ότι παροτρύνοντες. Λέω τους ότι στο πρώτο τρίμηνο, επειδή είναι η εμφύτευση και τα λοιπά, προσπαθούμε να το προσέχουμε, να μην γυμνάζονται πολλά. Ναι. Αλλά μετά παροτρύνοντες οπωσδήποτε να αρχίσουν γυμναστική. Και εγκυμονούσες. Ναι. Wow, οκ. Νομίζω είσαι η πρώτη γυναικολόγος που το λέει το πράγμα. Εξατομικεύεται. Αν μια γυναίκα έχει κάποιο προσεκτικά βέβαια, ναι, βέβαια. Κοίτα, σε κανένα βιβλιογραφία δεν λέει ότι μια γυναίκα πρέπει να γυμνάζεται κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Ναι. Όλες πρέπει να υπάρχει το balance στο σωματικό βάρος που θα βάλεις
και τον balance στη γυμναστική. Σίγουρα θα τη βάλεις να σηκώσει 60 κιλά, να κάνει. Αλλά σίγουρα πρέπει να γυμνάζεται γιατί επιβαρύνεται η σπονδυλική στήλη με το βάρος που βάλεις. Και αν δεν γυμνάζεται η γυναίκα, χαλάει και η ψυχολογία της κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Οπότε για μένα, μόλις περάσει το πρώτο τρίμηνο και ξεφύγουν που το άγχος, ότι ξέρεις, γιατί το πρώτο τρίμηνο είναι το πιο αγχωτικό, να θα είναι καλά το μωρό για τα σύνδρομο Down κτλ. Μόλις ξεφύγουν που γίνονται τον κίνδυνο, τότε παροτρύνονται αμέσως να πάει γυμναστική. Τι γυμναστική θα συνιστούσες? Για τους πιλάτες, έτσι. Σίγουρα το πιλάτες και το yoga, το maternity yoga, είναι πάρα πολλά βοηθητικά, αλλά ακόμα και γυμναστήριο μπορούν να κάνουν οι έγκυες. Φυσικά με την πλήρη καθοδήγηση του γυμναστή που πάνω τους. Γιατί δεν μπορεί μια γυναίκα να πάει να κάνει έγκυους κοιλιακούς. Καταρχάς δεν υπάρχει νόημα. Ναι, καθόλου φουσκώνει η δουλειά, δεν έχει νόημα. Αλλά μπορεί να γυμνάζεται. Στο τέλος. Πολλά ωραία. Πολλά καλή. Πολλά σημαντικό. Και οι παλιοί γυναικολόγοι σίγουρα και καταλαβαίνω τους, δεν το παροτρύνουν. Αλλά οι καινούργιοι γυναικολόγοι νομίζω ότι οι πλήστοι έχουν τούτη την προσέγγιση που έχω εγώ, νομίζω. Ναι, και εγώ νομίζω. Επειδή νοιάζομαστε και πάρα πολλά για το mental health πλέον. Ενώ πριν δεν το βλέπαμε τόσο πολλά συγκριτικά με τώρα που. Κάτι άλλο που. Ότι δεν εξηγούσαμε και τόσο πολλά παλιά στις κοπέλες το τι έγινε με τον οργανισμό τους. Ναι. Λέμε τους πια στα τότε είναι μέσα. Ναι. Καταλάβες. Ενώ εμένα ουσιαστικά ο τρόπος που δουλεύω και στο να μου τρώει και περισσότερο χρόνο που θέλω να φύγουν που δαμέ και να καταλάβουν τι τους είπα. Μπράβο. Καταλάβες. Πολλά σημαντικό. Αν φύγουν και δεν καταλάβουν, δεν θα κάνουν ούτε τη θεραπεία. Ναι. Γιατί λες τώρα να μπούμε, άντε για μένα πιο θα πάθω κάτι. Ναι. Καταλάβες. Εμπιστεύκεσαι σε κιόλας βέβαια ο άλλος. Γιατί. Κάνω τους σχήματα, προσπαθώ όσο πιο πολλά μπορώ. Ναι. Ξέρω αυτό. Προσπαθώ να τους εξηγήσω τα σχήματα σου, θυμούμε τα. Έτσι. Να σου πω γιατί αν δεν τους τα εξηγήσεις και δεν καταλάβουν, ίσως κάποιες φορές να τα λέω και πολλά επιστημονικά και μην ισκούν και θεωρούμε έτσι και πάμε ξανά πριν αρχίσω στα ξάβω. Γιατί αν δεν τα καταλάβουν και δεν καταλάβουν ότι κάποιες έχει και κοπέλες που αγχώνονται και πάρα πολλά αν δεν τα καταλάβουν. Και λέω, Παναγιά μου, τι έχω τώρα, ας πούμε. Ναι. Ή μετά μπαίνουμε στο Google και διαβάζουν πράγματα που είναι πολλά έξτρα πράγματα και αγχώνονται πιο πολλά από το κανονικό. Ναι, και τούτο. Που το Google είναι ο γιατρός σου. Ναι. Δεν χρειάζεται να μπαίνεις μες στον Google να κάνεις το research σου. Ρωτώ, απλά εντάξει. Σε τόσο μεγάλο βαθμό. Να σου πω, στην αρχή δεν σε καταλαβαίνω, αλλά μετά λέω και εγώ καταλαβαίνω για την ψυχολογία του. Όταν φεύγεις από έναν γιατρό και λέει σου έχεις το τούτο. Αγχώνεσαι. Λέει και εσύ να το ψάξω. Εγώ κοινό που τους λέω και πολλές φορές και πραγματικά εννοώ το γιατί ότι προσπαθώ ό,τι τους πω να είναι εμπεριστατωμένο. Λέω τους αν αγχώνεσαι, ηρέμησε, κάτσε δέτο και αν έχεις απορίες, ξαναπιάζει. Ναι. Γιατί είναι κάτι που θέλει και λίγο χρόνο να το κάνεις process. Ακόμα και δεν μιλώ μόνο για το σύνδρομο των πολυκυστικών. Μιλώ για οποιοδήποτε γυναικολογικό θέμα μπορεί να έρθει μια γυναίκα. Μπορεί να έρθει να της πω, όπως μου είπες πριν, για την ενδομητρίωση. Ναι. Που είναι ένα πρόβλημα στις κοπέλες που είναι πολλά συχνό, πολλά επώδυνο και πολλά δυσάρεστο. Ναι. Που ας πούμε θέλει συνέχεια παρακολούθηση. Οπότε θέλουν τον χρόνο τους. Και έτσι, εγώ λέω τους πιένετε σπίτι, θα κάνετε τα τούτα και ελάτε σε 2 μήνες να τα ξαναπούμε ή αν θέλεις πάρε με πιο νωρίς τηλέφωνο. Ναι. Γιατί θέλει και λίγο χρόνο να κάνεις process. Φυσικά, αν χρειαστεί να τις δω πιο νωρίς, εννοείται να τις δω. Ναι. Μου παραπονώ που να σου το πω ότι τώρα με το ΓΕΣΥ, ας πούμε, νιώθεις ότι απλά έρχονται για να κάνουν. Πρέπει να έρχεσαι γιατί εμπιστεύκεσαι τον άνθρωπο που έχεις απέναντι σου. Κατάλαβες. Εγώ καταλάβω τους γιατί νιώθω και εγώ το ίδιο πράγμα με το ΓΕΣΥ. Ρε φίλε, λαλώ και έχω μάθει. Μας έχει κανέναν τόπο μου να πίνω, να πιερώνω και να κάνω τη δουλειά μου. Πρέπει να περιμένεις σίγιον καιρό. Ναι, ισχύει. Είναι κουραστικό όμως αν κάποιος θέλεις να με σε. Ξέρεις πόσες φορές τούτο είναι μεγάλο πρόβλημα και προσπαθώ με κάποιον τρόπο να το εξισορροπήσω λίγο. Γιατί υπάρχουν τα επίγοντα. Φυσικά, εγώ δεν είμαι έξω να ακούω το τηλέφωνο, να ξέρω τι γίνεται που το κάθε τι. Όσες κοπέλες έχουν το τηλέφωνο μου να μου στείλουν. Αλλά και πώς να απαντήσεις. Ναι, όχι, απαντώ τα ούλα. Απλά το θέμα είναι ότι η γραμματέα που κάνει το ξεκαθάρισμα και τα ραντεβού. Απλά το θέμα είναι ότι προσπαθώ να βάλω τα επίγοντα. Είπα της ότι ποια πρέπει να βλέπει επίγοντα και ποια όχι. Το θέμα είναι με το ΓΕΣΥ ότι οι κοπέλες οι ίδιες πρέπει να καταλάβουν ότι κλείουμε ραντεβού όταν υπάρχει λόγος. Γιατί δεν γίνεται σε έναν πληθυσμό τώρα, αλήθεια, 256.000 να έχουμε αναμονή 5 μήνες.
Γίνεται. Ναι. Κάτι πάει χ. Ναι. Είτε πάει χ που μας, είτε πάει χ που το σύστημα. Καταλαβες. Ναι. Δηλαδή, πρέπει κάτι να μπει ένα balance. Θέλω να μας μιλήσεις λίγο για τις λοιμώξεις των γυναικών. Για τις σκολπίτιδες και αυτά, Έγινες στις λοιμώξεις. Ναι, βασικά, γενικά είναι ένα πολλά επίκαιρο θέμα, ειδικά τώρα το καλοκαίρι, έτσι στην έξαρσή τους, οι λοιμώξεις, οι σκολπίτιδες κτλ. Γενικά, αυτό που προτείνουμε για την υγιεινή της περιοχής είναι ότι γενικά δεν είμαστε πολλά υπέρ των ενδοκολπικών πλήσεων, γενικά είμαστε κατά. Των ενδοκολπικών πλήσεων. Έχει πολλές κοπέλες λέει γιατρέ, έκαμπνω κάθε μήνα πλήση με μπεταδίνα, ας πούμε. Okay. Είναι λάθος. Γιατί ο κόλπος έχει που μόνος του φυσιολογικά μικρόβια, φυσιολογική χλωρίδα. Μπράβο, η οποία είναι σε balance. Όταν εμείς δίνουμε είτε οκτενιδίνη, είτε μπεταδίνη ή οτιδήποτε και καταστρέφουμε το κολπικό pH, χάνεται η ισορροπία και διούμε το έναυσμα σε κάποια από τα μικρόβια να υπεραναπτυχθούν και έτσι κάνουμε πιο εύπορο το περιβάλλον στην ανάπτυξη των μικροβίων. Οπότε, όχι στις κολπικές πλύσεις. Προτιμούμε σε μια γυναίκα που νιώθει ότι αυξάνονται τα υγρά της μέχρι να έρθει στον γυναικολόγο να βάλει κάποια προβιωτικά για να τις ισορροπήσουν λίγο. Να πίνει προβιωτικά δηλαδή. Είτε να τα πίνει είτε και κολπικά. Υπάρχουν και κολπικά προβιωτικά που βοηθούν. Και γενικά τούτο που έχουμε να προτείνουμε είναι οι νήποι που πρέπει να κρατούν είναι ότι ειδικά τώρα το καλοκαίρι με τις θάλασσες δεν πρέπει να μένουμε με βρεγμένα μαγιό. Έτσι. Να με στεγνώνουν πάνω μας δηλαδή. Ναι. Που εμείς μείναμε να έχει κοπέλες που δεν τις επηρεάζει, αλλά εκείνες που έχουν ήδη την επιρρέπεια στο να κάνουν λοιμώξεις, νομίζω ότι πρέπει να το προσέχουν λίγο περισσότερο. Βλέπω πολλές κοπέλες που επηρεάζονται από τις σερβιέτες και προκαλούν τους λοιμώξεις. Πολλά σημαντικό και ξέχασα να σου το πω. Ότι για μένα δεν πρέπει να χρησιμοποιούμε σερβιέτες. Τι να χρησιμοποιούμε? Εκείνες τις, πώς τις λες, τις πλαστικές εννοείς. Γενικά όλες έχουν νάιλον. Ναι. Εκείνον το νάιλον κρατά την υγρασία, αυξάνει το pH του κόλπου και κάνουν κολπίτιδες. Ξέρω ότι είναι πολλά σπαστικό να με φορείς σερβιέτες. Τι να φορούμε? Κότον εσωρούχα. Προτιμάς το είναι. Ναι. Επειδή υπάρχουν συγκεκριμένα εσωρούχα που είναι ειδικά για περίοδο. Μπράβο. Όπως της Μότιμπότι, ας πούμε. Ναι. Εντάξει, εγώ δεν τα έδωκιμασα ποτέ, αλλά υπάρχουν κάποιες σερβιέτες οι οποίες είναι υποαλλεργικές που το φαρμακείο. Που είναι 100% κότον. Ναι. Εκείνες είναι οι πιο καλές. Για μένα και βοηθούν ειδικά στις γυναίκες που έχουν επιρρέπεια. Απλά να ξέρεις και κάτι άλλο, ότι δεν είναι μόνο οι μύκητες που μπορεί να μας κάνουν κολπίτιδα. Υπάρχουν πάρα πολλά μικρόβια τα οποία μπορεί να μας κάνουν κολπίτιδα. Και έτσι, μια γυναίκα η οποία είναι επιρρεπής, κάνει συνέχεια υποτροπιάζουσες, μυκητιάσεις κτλ., πρέπει να επισκεφτεί τον γυναικολόγο της για να κάνει καλλιέργεια. Γιατί μέσα από την καλλιέργεια θα δούμε αν καλλιεργούνται, τι μικρόβια καλλιεργούνται. Γιατί μπορεί να υπάρχει ένα μικρόβιο χρόνιο, το οποίο μπορεί να διαταράσει το pH του κόλπου και να σε κάνει πιο επιρρεπή στις μυκητιάσεις. Μάλιστα. Και επίσης να πούμε και ότι οι υποτροπιάζουσες μυκητιάσεις έχουν μια άλλη θεραπεία που πάλι πρέπει να έρθει στο γυναικολόγο για να την κάνεις. Δηλαδή τώρα που πιάνουμε κρεμούες που το φαρμακείο έτσι. Ότι να είναι, βάλουμε. Ναι, καλύτερα να το αποφεύγουμε. Ναι. Όσο μπορούμε. Που σε θέμα μπλήσης όμως. Εσωτερικές. Όχι, κανονικά. Εννοείται. Όπως πλένεσαι κανονικά στο μπάνιο, ας πούμε. Κανένα πρόβλημα. Με το σαμπού του μπάνιου σου. Υπάρχουν και πάρα πολλά ειδικά σαμπού. Αλλά εκείνο που θέλω να τους πω είναι ότι δεν τα χρησιμοποιούμε εσωτερικά. Ναι. Γιατί πολλές προσπαθούν να το χρησιμοποιήσουν και εσωτερικά και λέω τους προσπαθήστε να μην το ακουμπάτε προς το βλενογόνο. Ξέρεις, εξωτερικά είναι το δέρμα και μέσα είναι το βλενογόνο του κόλπου. Προς το βλενογόνο όχι. Ναι. Γιατί διαταράσσει το pH του κόλπου. Γιατί όμως να πλύνει κάποιος εσωτερικά ενώ. Έχει πολλές κοπέλες που το θεωρούν καθαριότητα. Οκ. Δεν είναι κάτι που το συστήνει ο γυναικολόγος ενώ για κάποιο συγκεκριμένο λόγο. Υπάρχουν. Για να υπάρχουν σημαίνει ότι κάποιες φορές πρέπει να τις χρησιμοποιήσουμε. Αλλά όχι σε συστηματική βάση και χωρίς τις οδηγίες του γυναικολόγου. Οκ, μάλιστα. Άρα κανονικό πλήσιμο. Ακριβώς. Ήρεμα. Πρόσεξα ότι πολλές πελάτησες μας που είναι έγκυες έχουν είτε πάρα πολύ αύξηση σε θέμα ακμής, απότομη, είτε γίνεται το δέρμα τους έτσι πολύ φρέσκο, ωραίο, αφράτο. Κοίτα. Γιατί υπάρχει αυτή η διαφοροποίηση, ας πούμε. Τούτον η αλήθεια δεν μπορώ να σου το απαντήσω το γιατί, αλλά όντως υπάρχει κάποιες κοπέλες που τους κάνει έξαρση στην ακμή και υπάρχει κάποιες άλλες κοπέλες που τους κάνει έτσι έναν ωραίο δέρμα και υπάρχει και κοπέλες που τους κάνει δυσχρωμίες. Μπράβο, και τις παννάδες, πάρα πολλά.
Τούτο που λέω εγώ στις κοπέλες είναι ότι γενικά στην εγκυμοσύνη πρέπει να γίνεται καλή περιποίηση του δέρματος. Και σίγουρα να χρησιμοποιούν αντιλιακό, και δεν εφάπτεται τη ειδικότητά μου, αλλά μόνο και μόνο που το βλέπω πώς αλλάζει το δέρμα τους. Έχει πολλές κοπέλες που μπορεί να κάνουν μαγκιώματα κτλ. Και τούτον επηρεάζει και ότι είμαστε και σε ένα νησί που έχουμε πάρα πολύ ηλιοφάνεια. Με αποτέλεσμα να τους το κάνει ακόμα χειρότερο και η ζέστη σίγουρα. Οπότε πρέπει να χρησιμοποιούν καλά προϊόντα καθαρισμού, αλλά και σίγουρα εννοείται για αντιλιακό. Ναι, και καλοκαίρι και χειμώνα. Ναι. Οι παννάτες που βγάζουν, θεωρείς ότι έχει να κάνει με το ορμονικό, φανταζόμεναι. Ναι. Okay. Και ειδικά μια γυναίκα που έχει και την τάση, ας πούμε, μπορεί να βγάζει μια κάθε. Στην εγκυμοσύνη χειροτερεύει. Γίνονται πιο έντονες. Δυστυχώς. Μιας και είμαστε στην εγκυμοσύνη, να πούμε λίγο στις κοπέλες τι προϊόντα γενικότερα μπορούν να χρησιμοποιούν. Εννοείται τα δικά μας, μπορείτε να τα βάζετε. Κοίτα, γενικά εκείνο που λέμε στις κοπέλες είναι ότι μπορούν να χρησιμοποιούν τα προϊόντα που χρησιμοποιούσαν, εκτός από τα προϊόντα που έχουν ρετινόλη, βιταμίνη Α, τα οποία έχουν ανεπιθύμητες ενέργειες προς το εμβρίο, να μην πούμε τι. Αλλά γενικά προτιμούμε να χρησιμοποιούμε ενυδατικά, πιο φυτικά, πιο calm και ό,τι υποαλλεργικά κυρίως. Έτσι, για να μην τους προκαλέσουν οποιαδήποτε αλλεργία. Ναι. Γενικότερα όμως, τούτο με τις αλλεργίες, να το εξηγήσουμε και λίγο, ότι είναι καλά να κάνουμε ένα patch test, είτε κρέμα προσώπου αγοράσουμε, είτε έναν lip gloss αγοράσουμε. Καλό θα ήταν να κάνουμε ένα τεστ αλλεργίας για να είμαστε σίγουροι, γιατί you never know. Να το δοκιμάσεις λίγο. Σίγουρα, βέβαια, εννοείται. Κάτι που δεν το έχουμε συνηθίσει φυσικά, αλλά είναι καλά να το βάλουμε στο πρόγραμμα. Ναι, είναι πολύ καλό να το βάλουμε. Και ειδικά καινούριες μητέρες που έχουν να κάνουν με μωράκια. Καλό είναι να τα δοκιμάζουν, να κάνουν και ένα patch test πάνω στα μωράκια τους πριν αρχίσουν να τους αλήφουν παντού τα πάντα, ναι. Ισχύει, ναι. Και ειδικά πλέον τα νεογέννητα κάνουν αρκετές αλλεργίες. Και αν μιλήσεις και με παιδίατρους που έχω συνεχή επικοινωνία μαζί τους, άρχισαν πάρα πολλές αλλεργίες στο γάλα, αλλεργίες στη λακτόζη, δυσανεξίες στη λακτόζη, που παλιά όταν ήμασταν εμείς μωρά, μας έλεγαν. Δεν ακούαμε ότι υπήρχαν τόσες δυσανεξίες. Ναι. Και πιστεύω ότι παίζει πάρα πολλά το τρόπο ζωής μας, το τι τρώμε, τα πλαστικά που εκτιθέμεθα. Αλλά δυστυχώς μπήκαμε στον τρόπο μέσα στη ζωή μας. Και νομίζω ότι οι ορμόνες που υπάρχουν μέσα στα τρόφιμα πλέον. Και στο πλαστικό. Ναι, δηλαδή, αντί και το ότι πλαστικό. όλα τα φαγητά μας, βάλουμε τα μέσα στο πλαστικό, το τάπερ, Ναι. και μεταφέρουμε τα. Παίζει πάρα πολύ ρόλο. Και φαίνεται και κάποιες έρευνες ότι μπορεί ακόμα και ο αυτισμός να οφείλεται πάνω σε τούτα όλα τα που εκτιθέμεθα. Οκ. Τούτον δεν το γνωρίζα. Ναι. Δεν είναι αποδεδειγμένη έρευνα, αλλά φαίνεται ότι είναι υπό διερεύνηση το πράγμα. Ναι. Ελπίζουμε να αλλάξει. Ευελπιστούμε. Και αν που μπορούμε πρέπει να το αλλάξουμε. Να το αποφεύγουμε. Ακριβώς. Ναι. Επίσης είχαμε πάρα πολλές ερωτήσεις για την εμμηνοπαύση. Υπάρχει κάποια εξέταση που μπορεί να γίνει. Κοίταξε, όταν έρχεται μια γυναίκα στο γυναικολόγο, ειδικά όταν είναι μεταξύ των 43 μέχρι των 46, είναι η κλασική ερώτηση. Τσινό που λέω εγώ στις κοπέλες. Ποια είναι η κλασική ερώτηση? Να κάνουμε εξετάσεις να δούμε αν θα μπω στην εμμηνόπαυση. Α, υπάρχουν εξετάσεις δηλαδή. Ναι, υπάρχει. Απλά τσινό που λέω στις κοπέλες είναι ότι γενικά προσπαθούμε να κάνουμε τις συγκεκριμένες εξετάσεις στις γυναίκες που έχουν συμπτώματα. Μάλιστα. Γενικά, οι εξετάσεις γίνονται όταν υπάρχει συμπτωματολογία. Δηλαδή, το που τους λέω είναι ότι εάν έχεις αστάθεια του κύκλου, αν έχεις πάρα πολλές αιμορραγίες ή συχνή περίοδο, τούτοι είναι κάποιοι από τους λόγους, ή να μην βλέπεις συχνά, είναι κάποιοι από τους λόγους που με αναγκάζουν να σου κάνω τις εξετάσεις. Αν όμως δω ότι η μήτρα σου είναι μια χαρά, οι οθήκες σου έχουν ακόμα οθυλάκια πάνω, είναι σταθερή η περίοδο σου, και να σου κάνω τις εξετάσεις. Θα φανεί κάτι, anyway. Όταν λίγο αυξημένη μία η ορμόνη, η οποία είναι φυσιολογικό στα 45 μας, ας πούμε, να αρχίσει να αυξάνεται, αλλά δεν σημαίνει ότι θα μπει στην εμμηνοπαύση, άρα δεν θα μας πει και τίποτα. Μόνο μια γυναίκα που έχει συμπτωματολογία. Άρα η θέση των ορμονών είναι κυρίως για την πρώιμη εμμηνοπαύση και για την πρώιμη οθυγική ανεπάρκεια, γιατί υπάρχουν και κοπέλες που μπορεί να σταματήσει η περίοδος τους στα 32-35 τους. Οκ, βλέπεις το συχνά τούτο? Ευτυχώς όχι πολύ συχνά, αλλά υπάρχει, ναι, και είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Ναι. Γιατί πλέον αυξήθηκε και η ηλικία που κάνουμε μωράκια στις γυναίκες, και μπορεί να τους δημιουργήσει έτσι ένα τεράστιο πρόβλημα στη ζωή τους σε πολλές κοπέλες. Ναι.
Δυσάρεστο. Αλλά υπάρχει και έναν οικογενειακό υποβάθρο. Δηλαδή, συνήθως οι κοπέλες που να τους σταματήσει όχι πάντα, έχουν το και από τη μάμα, και από τη γιαγιά. Ναι. Και έτσι έχουμε μια υπόνοια. Βλέπουμε τώρα εμείς που τον υπερήχων ότι μπορεί οι όθηκες να άρχισαν να μικραίνουν πιο νωρίς. Και έτσι είμαστε λίγο πιο υποπτευμένοι πλέον. Δεν το αφήνουμε δηλαδή να φτάσει. Προσπαθούμε πριν γίνει τούτο. Αν υπάρχει ιστορικό στην οικογένεια, να γίνουν οι αναλύσεις και μετά να κάνουμε μια κρυοσυντήρηση οαρίων, ώστε αν η γυναίκα δεν είναι έτοιμη να κάνει μωρό, να μπορεί στο μέλλον να κάνει με τα δικά της οάρια. Ως τι ηλικία μπορείς να κάνεις την κρυοσυντήρηση, πριν σε ρωτήσω για κάτι άλλο, γιατί είναι. Καλύτερα να γίνει έτσι στα 35 το αργότερο. Ναι, έχει πολλά καλά αποτελέσματα. Και μετά μπορεί να γίνει, δεν είναι ότι είναι απαγορευτικό, αλλά όσο πιο νωρίς το κάνεις, τόσο καλύτερα αποτελέσματα έχεις. Ναι. Τι ηλικία περίπου θεωρείς ότι μπορεί να είναι η καλύτερη να κάνεις το πρώτο σου μωρό? Του δεν ήξερα θα είπα την ερώτηση, αλλά μιας και σε τα μέρο τόσο. Λοιπόν, κοίτα να δεις. Το αργότερο να το αργότερο μπορείς να κάνεις. Κοίτα, αν πάρεις που μένα, εγώ πήγα μέχρι στα 34 έκανα το πρώτο μου παιδάκι και στα 38 μου το δεύτερο. Δηλαδή το καθυστέρησα λίγο. Δεν είμαι παράδειγμα προς μίμηση φυσικά, γιατί λόγω της δουλειάς, λόγω των πολλών ετών των σπουδών καθυστέρησα την μητρότητα. Σίγουρα όμως πρέπει να έχεις και τις κατάλληλες συνθήκες για να κάνεις ένα μωρό. Δηλαδή σίγουρα όσο πιο νωρίς το κάνει μια κοπέλα, τόσο πιο πολλές πιθανότητες να μείνει έγκυος. Αλλά σίγουρα πρέπει να υπάρχουν και κατάλληλες συνθήκες για να κάνεις ένα παιδάκι, με τον κατάλληλο σύντροφο σίγουρα, για να έχεις μια υγιεινή οικογένεια, σωστή οικογένεια, αγάπη πάνω απ' όλα. Άρα, τούτο είναι μια έτσι, όχι τόσο ιατρική ερώτηση. Εξατομικεύεται που τον κάθε άνθρωπο και που, σε τι φάση της ζωής του είναι. Ακριβώς. Πλέον οι γυναίκες αρχίσαμε και αφήνουμε την καριέρα να παίρνει το πρώτο μέρος της ζωής μας. Ναι. Και θεωρώ όμως ότι είναι κάτι που σε ολοκληρώνει σαν άτομο και θεωρώ ότι είναι σωστό να το ολοκληρώσεις λίγο. Σίγουρα όμως πρέπει να αρχίσεις μια γυναίκα να σκέφτεται και το ενδεχόμενο να κάνει έτσι ένα μωράκι. Ναι. Και μιας που είμαστε σε αυτή την ερώτηση, πάρα πολλά άτομα πλέον, ή πιο παγίως συνήθως, όταν δουν μια γυναίκα γύρω στα 30, κάνουν την κλασική ερώτηση. Είσαι παντρεμένη, έκαμες μωρό, πόσα μωρά έχεις? Τι έχεις να πεις εσύ ως γυναικολόγος, σαν συμβουλή σε τα άτομα? Γιατί μπορεί τούτη η γυναίκα να μην μπορεί να κάνει μωρό, ή μπορεί να προσπαθεί. Σαν γιατρός που είσαι, αν μπορείς να δώσεις μια συμβουλή σε τα άτομα που κάνουν τις ερωτήσεις. Ότι πρέπει να υπάρχει διακριτικότητα. Εντάξει, ότι γενικά εντάξει, στην Κύπρο είμαστε σε μια πιο κλειστή κοινωνία που οι πιο παλιοί σίγουρα είχαν το σίγουρο ότι πριν τα 30 σίγουρα πρέπει να κάνεις μωρό. Οπότε πρέπει να είμαστε λίγο πιο διακριτικοί με τις κοπέλες, γιατί ποτέ δεν ξέρεις το background και σε τι φάση βρίσκεται κάθε κοπέλα. Σωστά. Οπότε πρέπει να είμαστε λίγο διακριτικοί. Γιατί μπορεί να πληγωθεί μια κοπέλα. Και η ψυχολογία της. Ναι, και ένα comment που μπορεί να κάνει κάποιος μπορεί τον άλλον να τον επηρεάσει για χρόνια. Ακριβώς. Σε τι ηλικία είναι καλά να έρθει μια γυναίκα να επισκεφθεί τον γυναικολόγο, και αν μετά τη σεξουαλική επαφή, την πρώτη σεξουαλική επαφή που έχεις ως γυναίκα, πρέπει να έρθεις να δεις τη γυναικολόγο σου? Λοιπόν, γενικά η πιο κατάλληλη ηλικία για να έρθει μια γυναίκα στον γυναικολόγο και να κάνει το τεστ Παπα-Νικολάου είναι περίπου όταν ολοκληρώσει το 21ο έτος της ηλικίας της, στα 21 της δηλαδή, είναι κατάλληλη ηλικία για να ξεκινήσουμε το τεστ Παπα-Νικολάου. Εντάξει. Έστω και αν είστε σε σεξουαλική επαφή. Ναι, εκτός και αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, εννοεί αν έχει κολπίτιδα, αν έχει πόνο, αν υπάρχει κάποια άλλη ένδειξη να έρθει. Αλλά εκείνο που έχουμε πρόβλημα λίγο εδώ στην Κύπρο μας είναι το θέμα της εκπαίδευσης. Και εντούτον που λέω στις κοπέλες, καμιά φορά και στις μαμάδες, ότι είναι καλά να ενημερώνουμε τα κορίτσια μας έτσι λίγο τι είναι η αντισύλληψη, πώς τη χρησιμοποιούμε, γιατί τη χρησιμοποιούμε, από τι μας προστατεύει. Και αν πολλές μαμάδες έχουν έτσι θέμα, γιατί πολλές μαμάδες νιώθουν άβολα στο να συζητήσουν για το κομμάτι, που για μένα θεωρώ το λάθος. Θεωρώ ότι πρέπει να νιώθεις άνετα με το παιδί σου και πρέπει να του μιλάς και να το συμβουλεύεις και να μπορείς εκείνο να σου ανοίγεται.
Πολλές μαμάδες φέρνουν τις κόρες τους πιο νωρίς, ούτως ώστε για να μπορέσω να τους πω 5 πράγματα πώς χρησιμοποιούμε την αντισύλληψη, και ότι είναι πάρα πολλά σημαντικό η προφύλαξη, ειδικά στους μαθητές που είναι ακόμα πάρα πολύ μικροί, και όχι μόνο και για μια ανεπιθυμητή εγκυμοσύνη, αλλά και για τα σεξουαλικώς μεταδεδομένα νοσήματα που είναι αρκετά, ειδικά στις μέρες μας. Οπότε πρέπει να γίνεται μια σωστή σεξουαλική αγωγή, είτε από το γυναικολόγο είτε από τη μαμά, και αν η μαμά δεν νιώθει ασφαλής ότι είναι καλυμμένη με αυτά που είπε ή ολοκλήρωσε αυτά που ήθελε να πει, να κάνουν μια επίσκεψη στο γυναικολόγο, για να μπορέσει ο γυναικολόγος να δώσει τις σωστές συμβουλές στην κοπέλα. Καλό θα ήταν βέβαια να υπήρχαν και στα σχολεία αυτά. Γιατί είναι κάτι σημαντικό. Υπάρχει ένας πόλεμος για τη σεξουαλική αγωγή στα σχολεία. Είναι ολόκληρο θέμα αν θα μπει ή δεν θα μπει. Μα ήταν τότε που ήμουν εγώ. Αλλά με φανταστείς, δεν δείξαν μας ούτε που μας είπαν και τίποτε, ξέρεις. Για μένα είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό στο να ξέρουν τα παιδιά πώς προστατευόμαστε, γιατί δεν είναι μόνο ότι ξέρεις, οι έφηβοι μπορεί να το πάρουν και λίγο πιο κοροϊδευτικά κτλ. Αλλά είναι ένα κομμάτι το οποίο μπορεί να του στοιχίζει για μια ζωή, είναι ένα λάθος, ας πούμε. Έτσι. Και όχι λάθος μόνο για την εγκυμοσύνη, ακόμα και για κάποια σεξουαλικώς μεταδεδομένα νοσήματα που μπορεί να σε βασανίζουν για μια ζωή. Κυρίως για τούτον, και τα δύο, αλλά είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει μια σωστή μάθηση προς τα μωρά, προς τον κόσμο, προς τα παιδιά, για να κάνουν σωστές επιλογές. Μπράβο, και σωστή είναι υγιεινή, έτσι, γιατί πολλές φορές δεν ξέρουν και πώς να χειριστούν και το σώμα τους, τα μωρά. Σωστά. Και είναι πολύ σημαντικό το πράγμα. Δεν ξέρουν πώς δεν ξέρουν την περίοδο, τι είναι η περίοδος, δηλαδή πράγματα βασικά που πρέπει οι μαμάδες να κάθονται να μιλούν μαζί με το παιδί τους. Να τους λέουν ότι τώρα είναι έρθει τούτο. Ξέρεις, παθαίνουν και σοκ τα μωρά. Ναι, παθαίνουν σοκ. Εγώ δεν θα ξεχάσω ποτέ την πρώτη φορά που είδα περίοδο. Ήμουν πάνω στο δωμάτιο μου και φωνάζω «Παπά!» Και άλλη μου έρχομαι να σου φέρω σερβιέτες. Ήξερε που μόνη της, αλλά δεν το εξήγησε μου που πριν, ξέρεις. Να γίνει τούτο. Να γίνει τούτο και τούτο. Λέω και εγώ τι έγινε, να μου πει έχει. Ενώ ήξερα περίπου τι να περιμένω, αλλά άλλο να σου εξηγήσει έναν άτομο δικό σου ότι τούτα είναι τα steps περίπου, ξέρεις, για να σε βοηθήσει. Εν τούτο που λέμε ότι γενικά είναι καλά να γνωρίζουν το τι γίνεται με τον οργανισμό μας, με το σώμα μας, και σίγουρα πρέπει να προστατεύονται, να σέβονται τον εαυτό τους πάνω απ' όλα, που τούτον έχει να κάνει ένα κοινωνικό κομμάτι που έτσι πρέπει λίγο στις μέρες μας να το αγγίξουμε λίγο περισσότερο, να αγαπούμε τον εαυτό μας, να τρεφόμαστε σωστά, να γυμναζόμαστε και να σεβόμαστε τον εαυτό μας. Ακριβώς. Τούτον είναι και το μότο της εταιρείας μας, να ξέρετε γενικότερα. Ναι. Ναι, love yourself, take care of yourself. Πρέπει να αγαπούμε τον εαυτό μας, να σεβούμαστε και να κάνουμε ό,τι καλύτερο γίνεται για τον εαυτό μας. Όχι όμως να είμαστε σε εγωκεντρικό σημείο. Σίγουρα. Balance, είπαμε. Όχι τώρα να το πάρουμε σε next level. Όλα χρειάζονται τις ισορροπίες τους. Απλά εκείνο που για μένα είναι πολύ σημαντικό είναι να υπάρχει καλή επικοινωνία του γονιού μαζί με το παιδί. Σωστά. Τούτο είναι το πιο σημαντικό. Ναι. Γιατί τότε το παιδί είναι να μπορέσει να ανοιχτεί στον γονιό του για να μπορέσει να του πει τι τον πειράζει ή τι τον προβληματίζει. Έτυχε σου ποτέ να έρθει η κόρη μαζί με τη μάμα και να πει ψέματα η κόρη για τη σεξουαλική της επαφή, ότι δεν είχε μέχρι στιγμής? Ναι, έτυχε μου. Ναι. Εντάξει, σέβεσαι το, εννοείται. Ναι. Μπορείς να κάνεις διαφορετικά. Και έτσι προσπαθείς με το που πάμε, το καλό είναι ότι υπάρχει πόρτα και έτσι η κόρη λέει θέλω να έρθει η μάμα, δεν θέλω να έρθει η μάμα μέσα. Ναι. Οπότε όταν πάμε μέσα μόνες μας, ανοίγεται μου και λέει μου ότι ας πούμε έχω ολοκληρώσει τις επαφές μου. Και να πούμε ότι μπορεί η ασθενής που στην ουσία είναι η κόρη να μιλήσει ελεύθερα στη γιατρό, γιατί η γιατρός αναμεταξύ με την κόρη υπάρχει το ιατρικό απόρριτο. Το ιατρικό απόρριτο και μπορείτε να νιώθετε άνετα μαζί με τη γιατρό σας. Είναι πολύ σημαντικό τούτο. Ναι, και σίγουρα να ξέρουν ότι ό,τι συζητούμε στο ιατρείο μένει μεταξύ μας. What happens in the ιατρείο stays in the ιατρείο. Ακριβώς. Μένει μεταξύ μας και απαγορεύεται κιόλας δια νόμου ότι δεν μπορούμε να πούμε περισσότερα προς τα έξω.
Και σίγουρα πρέπει και οι γονείς να το σεβαστούν ότι υπάρχει το ιατρικό απόρριτο. Και για το ότι όταν είναι ενήλικες, πολλές φορές μας τυχαίνει και οι μαμάδες να παίρνουν τι είπατε στην κόρη μας, τι έγινε με την κόρη μου όταν ήρθε, ενώ είναι άνω των 18. Σε εκείνη την περίπτωση, έστω και αν είναι απλά για αναλύσεις, να τους πούμε, δεν λέμε σε κανέναν τίποτε. Γιατί υπάρχει το ιατρικό απόρριτο. Έστω και μα έδωκε μου το OK η κόρη μου. Όχι, πρέπει να μιλήσουμε μαζί της, δυστυχώς. Άρα πρέπει να τηρούμε κάποιους βασικούς κανόνες. Τέλεια. Νομίζω καλύψαμε πάρα πολλές ερωτήσεις. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να μην έγινε κουραστική. Καθόλου. Εκτιμώ το υπερβολικά. Αλήθεια. Και εγώ ευχαριστώ πάντως που ήρθες σήμερα και είπαμε τα. Επέλανα σε λίγο, ώσπου να έρθω. Όχι ρε. Αλλά ήρθα. Όχι, εντάξει. Εγώ πάντως ευχαριστώ που ήρθες και είπαμε τα και ελπίζω να βοηθήσαμε τις κοπέλες. Θεωρώ ότι βοηθήσαμε αρκετά, απαντήσαμε αρκετές ερωτήσεις. Εννοείται, αν έχουν κάποια απορία, μπορούν να έρθουν να σε δουν και από κοντά. Ναι. Εντάξει, είπαμε πολλά καλά για τη ζωή. Να πελάνεις. Τέλεια. Thank you very much. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτά είναι για σένα, Νίκη μου. Ευχαριστώ. Θα το δοκιμάσω. Είναι με κλινικά αποδεδειγμένα αποτελέσματα. Είναι κρέμα ματιών, κρέμα προσώπου και σέρουμ για το πρόσωπο. Το σέρουμ λευκό, ναι. Ναι, είναι face oil, όπως τα Miracle που βάλεις. Ναι, επειδή το ξέρω το Miracle. Ναι, βάλει τα έτσι κάμποσα χρόνια τα Miracle Νίκη. Καλό τούν τη φορά να δοκιμάσεις τα ζωή. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και να ξέρεις ότι θεωρώ ότι έχουν πάρα πολλά καλό feedback τα προϊόντα από τις κοπέλες που έρχομαι. Και σαν Νίκη και εγώ έχω τα έτσι σε ιδιαίτερη αγάπη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ξέρω το και εκτιμώ το ότι στηρίζεις μας και αγαπάς. Αλήθεια. Καλά. Και εγώ. Άντε, φιλάκια πολλά. Και να ξανάρθετε, αν θέλετε οτιδήποτε αλήθεια ή κάποιο θέμα, ό,τι μπορώ να βοηθήσω κάποια κοπέλα και θέλει αλήθεια να προσπαθήσω να τη βοηθήσω. Καλό. Γιατί είναι και λίγο το πρόγραμμα λίγο πιο έτσι. Ξέρω το. Δύσκολο. Φαντάζομαι το. Και ό,τι μπορώ να βοηθήσω θα σας βοηθήσω. Thank you, Νίκη μου. Να είστε καλά. Φιλιά πολλά.